الرفيق جورج بيروس أمين عام منظمة بامي، الرفيق جورج مافريكوس الأمين العام لاتحاد النقابات العالمي. أيتها الرفيقات أيها الرفاق، أصالة عن نفسي ونيابة عن عمال سوريا وتنظيمه من نقابية الاتحاد العام لنقابات العمال، أود أن أهني الأخ جورج بيروس بمناسبة الذكرى العشرين لتأسيس منظمة بامي. إننا نحتفل هذا اليوم بذكرى تأسيس واحدة من المنظمات النقابية المناضلة المقاومة في العالم، ونحن في الاتحاد العام لنقابات العمال في سوريا نفخر بعلاقات طويلة وتاريخية تعمقت وترسخت مع هذه المنظمة العريقة. تلك العلاقات التي تعززت عندما كان الرفيق جورج مافريكوس أمينا عاما لهذه المنظمة، وترسخت وتعمقت أكثر وأكثر مع جورج بيروس ورفاقه في قيادة المنظمة. إننا في الاتحاد العام لنقابات العمال في سوريا نذكر بتقدير موقف منظمة بامي التضامني عام 2005 عندما قام وفد أكثر من 100 مؤلف من أكثر من 150 مناضلا من كوادر هذه المنظمة في رحلة تضامن إلى سوريا أكدت عمق وصلة الأواصر والتضامن العالمي. وعلى المستوى الداخلي اليوناني عرفنا بامي كقوة مناضلة بلا كلل أو ملل أو هوادة ضد السياسات الظالمة والإمبريالية والمعادية للعمالة، وفي سبيل صون حقوق العمال في وجه السياسات المناوية، وذلك بعد الأزمة المالية العالمية التي ضربت اليونان عام 2008. كان قادة كوادر بامي دائما في الشوارع للاحتجاج على هذه السياسات من أجل تحقيق سياسات تفاوضية أفضل للعمال اليونانيين. لقد أدى هذا الأمر إلى تهديدات خطيرة ضد قادة بامي، ولا يمكننا أن ننسى محاكمات هؤلاء القادة في العام الماضي وقبله. ومع ذلك لم تفلح كل المحاولات الترعيبية في إيقاف هؤلاء القادة ووصلوا الاحتجاج على هذه السياسات، وها هي شعبية بامي تزيد يوما بعد يوم بشكل كبير ضمن صفوف العمال اليونانيين عندما أدركوا من يدافع عنهم بحق. على الساحة الدولية كان لبامي علاقات مواقف متقدمة ضد جميع السياسات الإمبريالية والمناهضة لحقوق العمال وفي دعمها لجميع الحقوق المضطهدة في كل مكان. وإننا لن ننسى أبدا دعمهم للشعب السوري وللعمال السوريين خلال الحرب الإرهابية التي شنتها الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد الأوروبي وغيرها من أنظمة الرجعية العربية على الشعب والعمال في سوريا. فقد شاركت بامي بنشاط في جميع مؤتمرات التضامن الدولية التي عقدت في سوريا لدعم الشعب والعمال في هذا البلد، وأيضا وقفت بامي إلى جانب اللاجئين السوريين الذين أجبروا على مغادرة وطنهم بسبب الحرب الإرهابية. إن دعم بامي للشعب الفلسطيني هو موضع تقديرنا، وأن تأييد بامي لإقامة دولة فلسطينية وعاصمتها القدس وإعادة الأراضي المحتلة في الجولان وفلسطين هو دعم يزداد يوما بعد يوم، وهو موضع تقديرنا واحترامنا لهذه المنظمة العريقة. في الذكرى العشرين لتأسيس بامي نحيي كوادر وقيادة هذه المنظمة العريقة ونقول عاشت بامي كمنظمة نقابية نضالية في سبيل حقوق العمال. عاش اتحاد النقابات العالمي وعاش النظام النقابي العالمي في سبيل الحقوق لجميع عمال العالم، وكل عام وانتم بخير. Αγαπητοί σύντροφοι, εκ μέρους μου και του εκτελεστικού γραφείου της Γενικής Ομοσπονδίας Συνδικάτων Συρίας, θα ήθελα να συγχαρώ τον αδερφό Γιώργο Πέρο για την επέτειο της ίδρυσης του ΠΑΜΕ. Γιορτάζουμε την επέτειο της ίδρυσης μιας από το πιο παχυτικών οργανώσεων. Εμείς, στη Γενική Ομοσπονδία Συνδικάτων Συρίας, νιώθουμε περήφανοι για τις μακρόχρονες και ιστορικές σχέσεις που ενισχύθηκαν ακόμα περισσότερο με αυτήν εδώ τη μαχητική οργάνωση. Αυτές οι σχέσεις που δυνάμωσαν όταν ο σύντροφος Μαυρίκος έγινε Γενικός Γραμματέας της οργάνωσης και μετά βάθυναν ακόμα περισσότερο με τον σύντροφο Πέρο και τους συντρόφους του. Εμείς, η Γενική Συνομοσπονδία, θυμόμαστε τη στάση που πάμε όταν οργάνωσε μια καμπάνια αλληλεγγύης στη Συρία το 2005 με περισσότερους από 150 συντρόφους του πάμε σε αυτό το ταξίδι.
Μια θέση που είναι από τις βασικές αρχές του ΠΑΜΕ είναι η διεθνιστική αλληλεγγύη. Στο επίπεδο της Ελλάδας γνωρίζουμε ότι το ΠΑΜΕ είναι ένας ακούραστος μαχητής ενάντια στην αδικία, στις συμπεριληστικές και αντεργατικές πολιτικές, καθώς και ένας υπερασπιστής των δικαιωμάτων των εργατών απέναντι στα αντιλαϊκά μέτρα, σαν αποτέλεσμα της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης που χτύπησε την Ελλάδα το 2008. Η ηγεσία του ΠΑΜΕ και οι σύντροφοι ήταν πάντα στους δρόμους να διαδηλώσουν ενάντια σε αυτές τις πολιτικές για να μπορέσουν να καταφέρουν καλύτερες συνθήκες για τους Έλληνες εργάτες. Αυτό οδήγησε σε σοβαρές απειλές ενάντια στην ηγεσία του ΠΑΜΕ και δεν μπορούμε να ξεχάσουμε τις δίκες εναντίον τους πέρυσι αλλά και πιο παλιά. Όμως όλες αυτές οι απειλές δεν πέτυχαν να τους τρομοκρατήσουν. Συνέχισαν να διαδηλώνουν ενάντια σε αυτές τις πολιτικές και η δημοφιλία του ΠΑΜΕ αυξήθηκε σημαντικά μέσα στους Έλληνες εργάτες όταν κατάλαβαν ποιος πραγματικά τους υποστηρίζει. Στο διεθνές επίπεδο, το ΠΑΜΕ έχει προωθημένες θέσεις ενάντια σε όλες τις συμπεριληστικές και αντιεργατικές πολιτικές και στη στήριξη των καταπιεζόμενων παντού. Δεν θα ξεχάσουμε ποτέ την υποστήριξή τους στο Συριακό λαό και την εργατική τάξη της χώρας μας κατά τη διάρκεια του τρομοκρατικού πολέμου που διεξήγαγαν η ΗΠΑ, η Ευρωπαϊκή Ένωση και άλλα αραβικά αντιδραστικά καθεστώτα ενάντια στο λαό και τους εργαζόμενους της Συρίας. Το ΠΑΜΕ ενεργά συμμετείχε σε όλα τα συνέδρια της διεθνιστικής αλληλεγγύης που έγιναν στη Συρία για να στηριχθεί ο Συριακός λαός και οι εργαζόμενοι. Επίσης, στάθηκαν στο πλάι των Σύριων προσφύγων που με τη βία οδηγήθηκαν να αφήσουν την πατρίδα τους εξαιτίας του πολέμου. Η υποστήριξη του ΠΑΜΕ στο Παλαιστινιακό λαό ενάντια στην επίθεση της Ισραηλινής κατοχής στη Γάζα, στην Ιερουσαλήμ και σε άλλα Παλαιστινιακά εδάφη είναι συνεχής και μεγαλώνει μέρα με τη μέρα και εκτιμούμε και σεβόμαστε αυτή τη μακρόχρονη οργάνωση, το ΠΑΜΕ. Στα 20 χρόνια της ίδρυσης του ΠΑΜΕ, εκ μέρους των Σύριων εργατών και συνδικάτων, σε αυτή την οργάνωση των συνδικάτων, σε αυτή την αδερφή οργάνωση και τους συντρόφους και την ηγεσία της και στον Γιώργο Πέρο, ευχόμαστε πρόοδο και επιτυχία στη δράση τους σαν πρωτοπόρο μαχητή για τα δικαιώματα των εργαζομένων στην Ελλάδα και σε όλο τον